Παρόλο που μπορεί να νομίζατε ότι η καλύτερη λύση για μια μελανιά είναι να την καλύψετε με make-up, μέχρι να θεραπεύει, υπάρχουν πολλές. Όλοι μας έχουμε μελανά σημάδια κάπου στο σώμα μας, δηλαδή μόλοπες που δημιουργούνται όταν τα αιμοφόρα αγγεία έχουν καταστραφεί ή φθαρεί, εξηγεί το Mendas&Net. Παρόλο που μπορεί να νομίζατε ότι η καλύτερη λύση για μια μελανιά είναι να την καλύψετε με make-up, μέχρι να θεραπεύει, υπάρχουν πολλές θεραπείες που μπορούν πραγματικά να επιταχύνουν τη διαδικασία αποκατάστασης. Έτσι, την επόμενη φορά, απλά ανοίξτε το ντουλάπι της κουζίνας σας και δοκιμάστε ένα από τα παρακάτω γιατροσόφια. 1. Μαϊντανός. Αυτό το βότανο είναι γνωστό ότι μειώνει τη φλεγμονή, τον πόνο και να κάνει τις μελανιές να ξεθοριάζουν πιο γρήγορα, αναφέρει το Reader's Digest Best Health Magazine. Λιώστε μια χούφτα φύλλα μαϊντανού και απλώστε τα πάνω από τη μελανιά. Τυλίξτε το με έναν ελαστικό επίδεσμο και αφήστε το βότανο να κάνει τα μαγικά του. 2. Ξύδι και ζεστό νερό. Το ξύδι αυξάνει τη ροή του αίματος κοντά στην επιφάνεια του δέρματος. Αυτός είναι ο λόγος που το ξύδι με ζεστό νερό πάνω στη μελανιά θα βοηθήσει να διαλύσει το συσσωρευμένο αίμα κάτω από το δέρμα πιο γρήγορα. 3. Λάχανο. Το Heal with Food εξηγεί ότι επειδή το λάχανο είναι γεμάτο βιταμίνη Q και C, είναι ιδανικό για τους μόλοπες. Για να το χρησιμοποιήσετε τοπικά, σπάστε μερικά φύλλα και βυθίστε τα σε ζεστό νερό. 4. Στη συνέχεια απλώστε τα σαν ταινίες στη μελανιά. Εάν είστε επιρρεπείς στους μόλοπες, δοκιμάστε να προσθέσετε ξινολάχανο στη διατροφή σας. 4. Πιπέρι καγέν και βαζελίνη. Για να επιταχυνθεί η διαδικασία επούλωσης μια μελανιάς, το σκίναγβεν συνιστά την αναλογία ενός μέρους πιπέρι καγέν με 5 μέρη βαζελίνης. Ανακατεύστε καλά και αφήστε το διάλειμμα να κρυώσει πριν από την εφαρμογή. 5. Φακελάκια τσαγιού.